Φίλες και φίλοι του καναλιού, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο και σήμερα θέλω να σας παρουσιάσω με μεγάλη μου χαρά ένα πολύ ενδιαφέρον χαρτονόμισμα όσον αφορά παγκόσμια συλλογή χαρτονομισμάτων και το συγκεκριμένο είναι από φίλο που έχει συλλογή με ξένα χαρτονομίσματα, ένα χαρτονόμισμα το οποίο έτυχε να το έχω για λίγο στην κατοχή μου. Ουσιαστικά είναι 5 πιάστρες από Γαλλική Ινδοκίνα και συγκεκριμένα στο Βιετνάμ, υπό κατοχής της αυτοκρατορικής Ιαπωνίας. Το συγκεκριμένο χαρτονόμισμα δεν κυκλοφόρησε σαν κανονικό χαρτονόμισμα, δεν τέθηκε στην κυκλοφορία δηλαδή. Παρ' όλα αυτά έμεινε σαν specimen ή ο δεύτερος τύπος που είναι αυτός, που έχει συριακούς αριθμούς, αλλά και αυτός ο κατάλογος το θεωρεί specimen. Ένα χαρτονόμισμα το οποίο είναι αρκετά δύσκολο να βρεθεί, δεν εμφανίζεται συχνά, και εδώ βλέπουμε την λαϊκή ζωή των αγροτών στην ουσία στο Βιετνάμ. Βλέπουμε εδώ πέρα που μαζεύουν ρύζι, γαλλική εκτύπωση, τα όμορφα χρώματα της γαλλικής εκτύπωσης και η ποιότητα του χαρτιού που είναι αυτή η φύσα μεταξωτό που έχουμε εμείς στα δικά μας τα 1935 το σετ. Βλέπουμε το περίγυρο πόσο όμορφο είναι. Εδώ έχουμε και συριακό αριθμό, όπως προείπα είναι ο δεύτερος τύπος που έχει συριακούς αριθμούς, παρόλα αυτά έχει αυτό το γράμμα το TAF εδώ, από ό,τι είδα θεωρείται specimen. Να δούμε λίγο και την πίσω όψη. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο χαρτονόμισμα. Έχουμε ουσιαστικά 3 γλώσσες εδώ πέρα, βασικά 4 από ό,τι βλέπω, γιατί έχουμε και στα γαλλικά το κείμενο που αναφέρει ότι δεν πρέπει να παραποιηθεί το συγκεκριμένο χαρτονόμισμα. Εδώ βλέπουμε μοναχούς και έναν ναό, πάρα πολύ όμορφο, με όμορφα χρώματα. Και εδώ βλέπουμε και την εξωτερική φθορά που έχει υποστεί το συγκεκριμένο δείγμα. Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο το συγκεκριμένο χαρτονόμισμα να βρεθεί γενικά σε οποιαδήποτε κατάσταση. Τα περισσότερα βρίσκονται σε καταστάσεις ακυκλοφόρητες με κάποια θέματα κάποια από αυτά δηλαδή. Τώρα το συγκεκριμένο όσο αφορά την αξιολόγηση, δεν φαίνεται να έχει κάποια τσάκιση εσωτερικά. Είναι σε άθικτη κατάσταση όσον αφορά το κυρίως χαρτονόμισμα. Έχει περιμετρικά αυτή τη φθορά, η οποία μάλλον είναι από κάποιο μάλλον έντομο ή κάποιο τροκτικό, αν και τα τροκτικά έχουν πιο κακή φθορά. Στα χαρτιά, άμα έχετε παλιά έγγραφα που είχαν φθορές, καταλαβαίνετε πως το εννοώ. Το συγκεκριμένο επηρεάζει αρκετά όσον αφορά την αξιολόγηση του χαρτονομίσματος. Παρ' όλα αυτά, επειδή ως επιτοπλίστων είναι ακυκλοφόρητο, εάν σταλθεί για πιστοποίηση, μεγάλη πιθανότητα να πάρει έναν περίεργο βαθμό. Δεν θα πάρει καθαρό βαθμό, θα πάρει έναν περίεργο βαθμό τύπου 61 ας πούμε. Υπάρχει και αυτή η αξιολόγηση. Το έχω δει δηλαδή και σε χαρτονομίσματα ελληνικά να έχουν κάποια φθορά σε κάποια γωνία, αλλά είναι ακυκλοφόρητο και να παίρνει την αξιολόγηση του ακυκλοφόρητου, αλλά στην ουσία να είναι περίεργος ο βαθμός. Το συγκεκριμένο βέβαια δεν έχει πιστοποιηθεί, όπως βλέπετε, εντάξει, αυτονόητο. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον χαρτονόμισμα, το οποίο δεν περίμενα να το συναντήσω και να το πιάσω και στα χέρια μου, να είμαι ειλικρινής. Αυτά ήθελα να δείξω, θα δείξω και κάποια ακόμη χαρτονομίσματα ιδιαίτερα. Είναι όμορφα αυτά τα κομμάτια, είναι και αρκετά δύσκολα και συνήθως οι τιμές αυτά ξεφεύγουν αρκετά, δεν είναι δηλαδή από τα φτηνά κομμάτια που μπορούμε να τα βρούμε και εύκολα. Γι' αυτό και ήθελα να το δείξω το συγκεκριμένο. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βιντεάκι με άλλα ενδιαφέροντα χαρτονομίσματα. Καλή συνέχεια!